Ε2 Radio. Good times. This place is different. It's special. The others don't want to talk about it because it scares them. But we all know it. We all feel it. What if everything that happened here happened for a reason? This is our destiny. Two players, two sides. One is light. One is dark. Καλησπέρα, είστε συντονισμένοι στο Σέντρα 103,3 και μόλις ξεκίνησε μια πιστεύω ενδιαφέρουσα εκπομπή αφιερωμένη εξ ολοκλήρου στη σειρά Φαινόμενο Lost. Στο μικρόφωνο του σταθμού είναι ο Θέμης Κέσσαρης και στο τηλεφωνικό κέντρο η Γιώτα Κορονάκη. Επικοινωνία στο τηλέφωνο 216-776.000 και SMS Σέντρα και ενώ αποστολή στο 54330. Πάμε στην πρώτη τηλεφωνική γραμμή για απόψε, τον Λευτέρη από Πικέρμη. Γεια σου παλικάρι, τι κάνουμε? Μια χαρά. Την Κυριακή πώς το βλέπετε το μάτς? Λευτέρη, δεν θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο σήμερα. Το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ωραία, να μιλήσουμε για Απόλλω. Γιατί να μιλήσουμε, ρε Θέμη? Λευτέρη, σήμερα είναι ειδική εκπομπή για το Lost. Τη σειρά την παρακολουθείς? Όχι. Για προπονητή στο θρύλο, θα με τίποτα. Είναι ειδική εκπομπή, Λευτέρη, θα πρέπει να σε κλείσουμε, με συγχωρείς. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι άλλο τότε. Λευτέρη, το είπαμε σήμερα μόνο για Lost ερωτήσεις και έχουμε άτομα που περιμένουν στις γραμμές. Lost παρακολουθείς? Όχι, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Να σε ρωτήσω τώρα. Στο νησί του Lost έχει αλλάξει το βιολογικό του ρολέο όσον αφορά το χέσιμο, γιατί ρε Θέμη δεν γίνονται αναφορές. Λάθος, Λευτέρη, λάθος. Στο επεισόδιο 11 της τρίτης σεζόν, με τίτλο Ender 77, φαίνεται ο Πάολο να γυρίζει από χέσιμο με το περιοδικό του Σόγερ. Κάνεις λάθος, Λευτέρη, κάνεις λάθος. Ρε Θέμη, δηλαδή δεν πιστεύεις ότι την πέμπτη σεζόν το time travel έχει προκαλέσει δυσκολιότητα στους ανθρώπους? Αυτός ο Φαραντάι δεν φαίνεται να χέζει ποτέ και είναι και μισορύξια. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, Λευτέρη, και περνάμε στον Χρήστο από Πετράλουνα. Χρήστο, είσαι στον αέρα. Εγώ είμαι. Καλησπέρα, Θέμη. Καλησπέρα σε όλους. Δύο πραγματάκια να πω. Θα σε κουράσω πολύ τις ωρίες μου, κατά τη γνώμη μου. Λίγο γρήγορα, Χρήστο. Ναι. Πρώτον, θέλω να ρωτήσω τις απόψεις σου. Πιστεύεις ότι το eyeliner του Albert είναι και αυτό αιώνιο και μόνιμο? Έτσι φαίνεται. Μάλιστα. Όσον αφορά στη θεωρία που μπλέκει ελληνικά στοιχεία αρχές τραγωδίας στην όλη ιστορία, θέλω να προσθέσω άλλο ένα στοιχείο. Ο Φαραντί είναι ίδιος εμφανισιακά με τον αξέχαστο ηθοποιό και θα μπορούσαμε να πούμε μεγάλο ερμηνευτή της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας, του Στάθη Ψάλτη. Όντως, κάτι που έθιξα κι εγώ άλλωστε, ένα χειροκρότημα για τον Χρήστο που συμφωνεί μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ, Θέμη. Τέλος, έχω και μια θεωρία. Ο Τζέικοπ για λίγη τα πιόνια τους ανθρώπους, παιδί μου, που θα πέσει στο νησί, να μην είναι καπνιστές. Το Lost είναι αντικαπνιστής, Θέμη. Φαντάζει κάποιον από τους πρωταγωνιστές του Lost να κάπνιζε, πόσο χαρμάνι θα ήταν 2 μήνες εκεί στο νησί. Και επίσης ένα άλλο στοιχείο είναι ότι και το λεγόμενο τέρας, αυτό που συμβολίζει το κακό, είναι καπνός. Όχι, ρε Χριστό, δεν υπάρχει καλό κακό. Γαμώ το, ρε Χριστό. Yin Yang, ρε Χριστό. Άσπρο μαύρο, όχι καλό κακό. Γαμώ το δηλαδή, δεν με ακούτε. Και σας το έλεγα να μην κάνω εκπομπή για άλλους. Δεν συμφωνούν μαζί μου. Λέω στο Σέντρα. Τι άλλο δηλαδή. Ο Δημάτος να κάνει 2 ώρες τον Gossip Girl. Ε2 Radio. Good times.